και κεραυνού πλημμύρισαν οι καλύβες της Κίτης, αφού το νερό περνούσε μέσα από τις πόρτες και τα παράθυρα. Τέσσερις καλύβες μετατοπίστηκαν από τις βάσεις και τρεις γέροντες που δεν πρόλαβαν να βγουν έχασαν τη ζωή τους. Τα σώματα τους χάθηκαν, μόνο τμήματα των ποδιών τους βρέθηκαν στην παραλία. Τα τέλη του 18ου και 19ου αιώνα, ο αριθμός των μοναχών που έζησαν στη Σκήτη συνέχισε να αυξάνεται και μέχρι το 1745 έφτασε σε 120 μοναχούς. Κατά τη διάρκεια αυτών των χρόνων, στο μοναστήρι αφιερώθηκαν στην προσευχή δοξάζοντας τη Σκήτη του Οσίου οι μαθητές Λουκάς Μιτιλίτσκι, Ιλαρίων, Νικήτας, Νεκτάριος, Δαβίδ, Παύλος, Παναγιώτης, Πελοποννήσου. Κατά τη διάρκεια της ελληνικής εθνικο-απελευθερωτικής εξέγερσης, του 1821-1830, το μοναστήρι σε αντίθεση με τα περισσότερα άλλα μοναστήρια του Αγίου Όρους, δεν επηρεάστηκε από την καταποίηση του τουρκικού στρατού, αφού βρισκόταν σε απομακρυσμένη περιοχή. Περισσότεροι από τους μοναχούς δεν τον εγκατέλειψαν και οι καλύβες δεν καταστράφηκαν. Το 1843, ο Οικουμενικός Πατριάρχης Γερμανός ο IV ενέκρινε τους κανόνες για τους ενίκους της Κήτης της Αγίας Άνης. Αποτελούνταν από 20 κεφάλαια και καθόριζαν τον αυστηρό τρόπο ζωής των μοναχών της Μονής. Έτσι, τους απαγορευόταν να κρατήσουν κοπάδια υποζυγίων στη Σκήτη, καθώς και κυψέλες, βάρκες και δίχτυα αλίας και ξυλοσκαρπούς. Είναι ενάντια στον όρκο των σκηνητών που έχουν δεσμευτεί να μην είναι άπιστοι. Η καλύβα της Κήτης μπορούσε να αγοραστεί ή να πουληθεί μόνο με την παρουσία του δικαίου και των πρεσβυτέρων, οι οποίοι έπρεπε να γνωρίζουν την ιδιοσυγκρασία και τον τρόπο ζωής του αγοραστή. Με το μοναστήρι της Μεγάλης Λάβρας εξέδωσε το νομοσχέδιο πώλησης και μετά το θάνατο του σκηνήτη, η Μεγίστη Λάβρα πληρονομούσε την καλύβα και όλα τα υπάρχοντά του. Ωστόσο, η Μονή συνέχισε να οικοδομείται και στις αρχές του 20ου αιώνα σε αυτή ζούσαν 300 μοναχοί και οπαδοί. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών, πολλοί πρεσβύτεροι γνωστοί στο Αγίον Όρος εργάστηκαν στο σκήνομα. Έτσι, στην καλύβα της κοιμήσεως της Αγίας Θεοτόκου, ο Όσιος Σάββας ο Καλλίνιος επιτέλεσε το επίτευγμά του στην έρημο και στη σκήτη της Μικράς Αγίας Άνης με την αδερφότητά του παρέμεινε ο γέροντας Ιωσήφ ο Ισυναστής. Στη σκήτη της Αγίας Άνης, ο Άνθυμος Αγιανανίτης, ο οποίος θεωρήθηκε ο κύριος εξομολόγος του Αγίου Όρους, εκτελούσε αδιάκοπα προσευχή. Και σήμερα το μοναστήρι της Αγίας Άνης είναι γνωστό για την αυστηρότητα του καταστατικού του και παραμένει στην πρώτη θέση του Αγίου Όρους για τον ασκητισμό. Έτσι, οι μοναχοί της Κήτης δεν κοιμούνται τη νύχτα πριν από την κοινωνία. Δεν βγαίνουν έξω στον κόσμο τη μεγάλη σαρακουστή και ο ιερομόναχος της Κήτης δεν λειτουργεί εκτός των ιερών του Αγίου Όρους. Όπως και στην αρχαιότητα, η Σκήτη ζει από την εργασία των κατοίκων και τις δωρεές των ευεργετών. Στα πολυάριθμα πλατώματα γύρω από τις καλύβες της Μονής, οι μοναχοί διαμορφών του κήπους ασχολούνται με τη μελισσοκομεία, καλλιεργούν ελιές και οποροφόρα δέντρα. Στα εργαστήρια της Μονής, οι μοναχοί ασχολούνται με το δέσιμο λιβρίων, κατασκευή ροζαλίων, όπου χρησιμοποιούν ειδικές καλλιέργειες δημητριακών με ισχυρούς κούρους κόμπους, γνωστές στο Άγιον Όρος ως δάκρυα της Παναγίας. Σημαντική πηγή εισοδήματος της Μονής αποτελεί η παραγωγή των κεριών. Είναι κατασκευασμένα από κερί και η διαδικασία της κατασκευής τους δεν έχει αλλάξει πολύ από την αρχαιότητα. Μπορεί να ζητηθεί συγκεκριμένο κερί.
χωρίζουν το πλαίσιο και κόβεται το νήμα από τα συνέδρια. Σήμερα οι μοναχοί της Κήτης ψήνουν πρόσφορα.